Κύριε Πρόεδρε, να πω καταρχήν ότι το ότι σταμάτησε η συζήτηση και ο Υπουργός απάντησε στους προηγούμενους δεν ήταν σωστό. Συγγνώμη. Θα μπορούσα να απαντήσω. Από την αρχή εδώ, κύριε, κανονικά, κύριε, μισό λεπτό, δεν σας χρεώνω χρόνο. Πρέπει να σας πω ότι εδώ δεν συμμετέχετε συχνά. Ήδη βρισκόμαστε στις 11, 12, 1, 2, 4, πάμε προς 5η ώρα. Εγώ θα μπορούσα να διακόψω. Εδώ είμαι, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κάνω. Είμαι εδώ από την αρχή. Ναι, και είπα ότι σωστό. Ο κύριος Γεραπετρίτης δεν ήταν έχει σωστό. Πτήσει και κανονισμένη. Είναι, ναι. Εδώ μάλιστα υπάρχουν γνωστό. Οι υπόλοιποι τρεις και κάτι άλλο εγώ θα το τονίσω. Κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Γεραπετρίτης το είπε μόνος του. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, θα ολοκληρώσω εγώ. Είπε μόνος του ότι πριν 5 μέρες είχατε τη δυνατότητα στην Επιτροπή Παραγωγής και Ομπορίου να ρωτήσετε και οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, ο κύριος Γεραπετρίτης τοποθετήθηκε, ξαναπάντησε σε ερωτήματα τα οποία μπορεί να ήταν και δικά σας. Αν έχετε και επιπλέον ερώτημα, σας είπε θα παρακολουθήσει και θα διαβάσει την εξέλιξη και είναι πρόθυμος να συνεχίσει αυτή τη διαδικασία. Τώρα μπορείτε να μιλήσετε για λοιπόν, να πείτε. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν με αφήσατε. Κύριε Πρόεδρε, επειδή δεν με αφήσατε να τελειώσω και δεν καταλάβατε το συλλογισμό μου, προχωρώ παρακάτω και δεν θέλω να επιμείνω. Ωστόσο όμως, θέλω εδώ να καταγγείλω ξανά ότι γίνεται μια προσπάθεια από όλους σας, μια μεθοδική προσπάθεια να θαυτούν οι αιτίες που οδήγησαν στο θάνατο τους 57 συνανθρώπους μας. Εμείς ως ΚΚΕ δεν θα σταματήσουμε να προβάλλουμε τις κύριες αιτίες για τις οποίες έχετε όλη σας ευθύνη. Και το θέμα της συζήτησης που σήμερα εδώ κυριάρχησε είναι ποιος φταίει πιο πολύ. Αν φταίει η σημερινή κυβέρνηση, η χθεσινή της Νέας Δημοκρατίας ή η προηγούμενη του ΠΑΣΟΚ. Εμείς λέμε ότι δεν μπορεί να συσκοτηθεί ούτε να διαχυθούν οι ευθύνες. Οι εγκληματικές ευθύνες δεν επιμερίζονται, δεν συμψηφίζονται, δεν διαχέονται, είναι πολύ συγκεκριμένες, αθρίζονται και βαραίνουν τις κυβερνήσεις των τελευταίων ετών που υλοποίησαν διαδοχικά αυτή την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση των σιδηροδρόμων, ευθύνες που υπηρετήθηκαν από όλους σας, της υποχρηματοδότησης του ΟΣΕ, της απελευθέρωσης των σιδηροδρομικών μεταφορών με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του τεμαχισμού του σιδηροδρομικού έργου με διαγωνισμό της υποδομής από την εκτέλεση των δρομολογίων και την ιδιωτικοποίηση του κερδοφόρου τμήματος. Προχωρήσατε σε αυτόν τον εγκληματικό διαχωρισμό του τρένου από τη ράγα. Αυτό καταλαβαίνει όλος. Όλος ο κόσμος. Από πάνω το τρένο, από κάτω η ράγα και αυτά δεν επικοινωνούν. Αυτή είναι η αιτία του εγκλήματος, όλα τα υπόλοιπα ακολουθούν. Και θα τεκμηριώσουμε παρακάτω πως η συνέχεια της ιδιωτικοποίησης και τα διάφορα επιχειρηματικά συμφέροντα οδήγησαν βέβαια στο έγκλημα στα Τέμπη μαζί με την ανοχή συνολικά των κυβερνήσεων που ήταν σαν τροχονόμος αυτών των επιχειρηματικών συμφερόντων και των διενέξεων. Μετά την ολοκλήρωση λοιπόν της ιδιωτικοποίησης, επιτρέψατε στη Hellenic Train να λειτουργήσει χωρίς να έχουν διασφαλιστεί στοιχειώδεις υποδομές και προϋποθέσεις ασφάλειας. Είναι ναι ή όχι ευθύνες όλων των κυβερνήσεων και του ΣΥΡΙΖΑ όταν ιδιωτικοποίησε την Τρενοσέ στη Hellenic Train, αλλά και των υπόλοιπων κυβερνήσεων που ακολούθησαν. Επιτρέψατε τη λειτουργία με τεράστιες ελλείψεις προσωπικού και με εργασιακές σχέσεις όπως συνεχή εργασία 9 ημερών. Παράγοντες δημιουργίας ατυχήματος ή δυστυχήματος εγκλήματος λέμε εμείς, γιατί ήταν συνειδητή επιλογή. Για το τμήμα των υποδομών που έμεινα στο κράτος, στον ΟΣΕ, μπορείτε να μας πείτε ποιες ήταν οι ενέργειες για την ολοκλήρωση των έργων πλήρους λειτουργίας των συστημάτων ασφαλείας? Ποιες ήταν οι ενέργειες για την εξασφάλιση της ποιότητας των παραδοτέων έργων? Πώς εξασφαλίσατε την επιθεώρηση και συντήρηση των συστημάτων?
Ποιες οι ενέργειες που έγιναν για άμεσες αποκαταστάσεις των βλαβών για εξασφάλιση συνεχούς και αδιάλειπτης λειτουργίας. Το 2010 σταμάτησε η χρηματοδότηση για τη συντήρηση των συστημάτων σηματοδότησης και τηλεδιοίκησης που υπήρχαν στο μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού δικτύου. Οι υπάλληλοι που τα λειτουργούσαν μετατάχθηκαν και ο εξοπλισμός που βρίσκονταν σε εξωτερικούς χώρους λαϊλατήθηκε. Αλλά ας έρθουμε και στην περίφημη σύμβαση 717, γιατί είπαμε πολλά και στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου. Ανάμεσα στην ΕΡΓΟΣΕ και την κοινοπραξία, Τόμι, την κατοική του Άκτορα, αλλά και της Άλστομ, που υπογράφηκε το 9ο του 2014 με προϋπολογισμό 41,3 εκατομμύρια και είχε ορίζοντα υλοποίηση το 2016. Αλήθεια. Το 2016 δεν υλοποιήθηκε. Σήμερα ακόμη τα συστήματα σηματοδότησης και τηλεδιοίκησης δεν έχουν παραδοθεί. Τι έχει γίνει από τις κυβερνήσεις τότε, ενώ υπάρχει ορίζοντας ότι θα έπρεπε να παραδοθούν τα έργα. Ενώ οι διεθνικές κυβερνήσεις προχωρούσαν σε θριαμβευτικές ανακοινώσεις για νέα έργα, στο σιδηροδρομικό δίκτυο, για δίθεν καινούργια γρήγορα τρένα, η βασική εργολαβία για την ασφαλή λειτουργία του σιδηροδρόμου είχε βαλτώσει. Ποιος έχει τις ευθύνες, τι κάνατε γι' αυτό? Έχει κατατεθεί εσωτερικό υπόμνημα του υπεύθυνου για την υλοποίηση του συστήματος ελέγχου ATCS για το αυτόματο σύστημα προστασίας σειρμών του κυρίου Κατσούλη στις 16 Απριλίου του 2021, με το οποίο καταλογίζει ευθέως σοβαρά λάθη και παραλήψεις στους αναδόχους όπως είναι ο Άκτορας, η Άστρομ, αλλά και στην ΕΡΓΟΣΕ. Από το 2016 έχει στείλει πλήθος εσωτερικών εγγράφων. Από το 2016, καταγγέλλοντας τα προβλήματα. Τι έχετε κάνει γι' αυτό? Στην παραίτησή του το 2022 δημοσιοποίησε τους λόγους της παραίτησής του. Σύμφωνα με όλα τα στοιχεία, η σύμβαση του 2014 είχε ασάφειες που ευνοούσαν, όπως λέει, τις αξιώσεις των εταιριών. Αυτές οι ασάφειες τι ήτανε? Σκόπιμες? Ή έτσι γίνεται συνήθως? Ή ήταν παράβλεψη? Έτσι το ελεκτικό συνέδριο το 2018 τι έκανε? Έκανε αποδεκτή την αξίωση των αναδόχων για συμπληρωματική σύμβαση με αύξηση του κόστου των έργων κατά 13,3 εκατομμύρια ευρώ. Η συμπληρωματική σύμβαση υπογράφηκε μετά από 3 χρόνια, το 2021. Αλλά μετά από 2 χρόνια, τώρα το 2023, το έργο σηματοδότησης στη γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη ακόμα δεν ολοκληρώθηκε. Που είναι βέβαια και ένας σημαντικός παράγοντας του εγκλήματος στα Τέμπη. Είστε γνώσεις των καταγγελιών του κυρίου Κατσούλη, όπως του πορίσματος Επιτροπής Δημοσιονομικού Ελέγχου, που κάνουν λόγο για παραβίαση των όρων της αρχικής σύμβασης από τους αναδόχους και αναφέρουν ενέργειες των εταιριών που οδήγησαν σε καθυστερήσεις του έργου? Και αν ναι, τι κάνατε γι' αυτό συγκεκριμένα? Σας έχει επισημανθεί από τον κύριο Κατσούλη ότι ακόμα και αν ολοκληρωθεί το έργο σηματοδότησης θα υπολείπεται σε όρους ασφάλειας σε σχέση με όσα προβλέπει η σύμβαση. Οι ελλείψεις εντοπίζονται στο τμήμα τη Θωρέα Δομοκού που υπάρχει εδώ. Θα καταθέσουμε και το 16σέλιδο υπόμνημα του κυρίου Κατσούλη και την παραίτηση, γιατί είναι σημαντικό και δείχνει τις ευθύνες και τις καταλογίζει. Αλλά κύριε βέβαια και οι πολιτικές ευθύνες, οι οποίες δεν μπορούν να κρυφτούν και πρέπει να αναλυφθούν από όσους είχαν υπόψη όλες αυτές τις προειδοποιήσεις. Τι κάνατε λοιπόν γι' αυτό? Τι μέτρα πήρατε? Είχατε υπόψη στη σύγκρουση συμφερόντων των εταιριών που ανέλαβαν το έργο της σύμβασης 717? Τι κάνατε λοιπόν γι' αυτό, αφού είχατε υπόψη τη σύγκρουση συμφερόντων? Είχε ναι ή όχι επίδραση στην ολοκλήρωση του έργου αλλά και στο κόστος? Ποια η ευθύνη της ΕΡΓΟΣΕ που είχε την επίδραση του έργου? Γνωρίζατε ότι η Άλστρομ δεν παρήχε τεχνογνωσία στις μελέτες του Άκτορα όπως πρόβλεπε η αρχική σύμβαση για το μεγαλύτερο μέρος που είχε αναλάβει, που ήταν ο άξονας Αθήνα-Θεσσαλονίκη, αφού η Άλστρομ είχε αναλάβει το μόνο το βόρειο τμήμα? Και τι πράξετε γι' αυτό? Αλλά αλήθεια,
Η Hellenic Train που ειδικοποιήθηκε το 17, όπως και η ΕΣΤΗ, κάνει σήμερα χρήση τροχαίου υλικού ιδιοκτησίας ΓΕΟΣΕ, μέχρι σήμερα. Αυτό δεν είναι λαϊλασία της δημόσιας περιουσίας? Ποιο είναι το αντίτιμο ότι, ξέρω εγώ, πληρώνει γι' αυτό η Hellenic Train? Η ανοχή από το Υπουργείο στη μη εκτέλεση των επενδύσεων από την Hellenic Train στις εγκαταστάσεις συντήρησης, της ανανέωσης του στόλου, του τροχαίου υλικού. Υπήρχε μια ανοχή η οποία είναι εγκληματική. Δεν υπήρξε από το Υπουργείο η εξασφάλιση της πραγματοποίησης προσλήψεων και εκπαίδευσης του προσωπικού για την επαρχή συντήρηση και κυκλοφορία του τροχαίου υλικού από την Hellenic Train. Για τον ΟΣΕ, υπήρχε λοιπόν με την εφαρμογή του 391 του 10 για την αναδιάθρωση του σιδηροδρόμου, απομακρύνθηκαν πάνω από 3.100 έμπειροι εργαζόμενοι όλων των ειδικοτήτων. Και αν προσθέσουμε και τις ταξιοδοτήσεις που υπήρχαν όλη αυτή την περίοδο, το οργανόγραμμα έχει 2.098 και σήμερα υπηρετούν μόνο 750 εργαζόμενοι και νέες θέσεις 1.348. Και μιλάμε για ασφάλεια των μεταφορών με τέτοιες ελλείψεις? Μα είναι οι 217 εργαζόμενοι με μπλοκάκι, αντί και οι 220 που λέτε ότι θα γίνει ο διαγωνισμός, μπορούν να καλύψουν αυτές τις τεράστιες ανάγκες που υπάρχουν στις μεταφορές στο σιδηροδρόμο? Σταθμάρχες, κλειδούχοι, ελεκτές σειρμών. Δεν υπάρχει ούτε το 50% του αναγκαίου αριθμού λειτουργίας για να βγουν οι βάρδιες. Καλύπτονται μόνο οριακά με υπερεργασία. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι παράγοντας δημιουργίας ατυχημάτων, δυστυχημάτων, εγκλημάτων, λέμε εμείς. Στο κομμάτι της γραμμής συνολικά υπάρχει χάος. Αναλογεί περίπου ένας εργαζόμενος για κάθε 40 χιλιόμετρα για τον έλεγχο και την περιοριστική επέμβαση σε φθορές, καταστροφές και ζημιές. Για τη γραμμή Κιάτο αεροδρόμιο Αθήνα Χαλκίδα και Πειραιά της Θεωρέα, μήκος 360.000 διπλής γραμμής, υπάρχουν μόνο 20 τεχνίτες. Αυτή είναι η εγκατάλειψη που υπάρχει. Αν υπολογίζει κανείς ότι από ανάγκη έκθεσης φύλαξης στις ισόπεδες διαβάσεις αφαιρούνται ακόμα και από αυτά τα 20 άτομα, είναι αδύνατο όχι να τις συντηρήσουν, ούτε βέβαια καν να επισκευάσουν και φυσικά βέβαια ούτε να ελέγξουν τις γραμμές για την ασφάλεια. Στο κομμάτι από πύργο Πάτρα, Πάτρα Αθήνα, Ινώ, η Χαλκίδα, Πειραιά στη Θωρέα, για το φωτισμό των αυτόματων συστημάτων ισόπεδης διάβασης και τη σηματοδότηση είναι διαθέσιμοι μόνο 9 εργαζόμενοι. Πώς, τι απαντάτε πάνω σε αυτά? Είναι ευθύνες σας, ναι ή όχι? Για την επισκευή των αλλαγών τροχιάς από την Πάτρα Λιανοκλάδη είναι διαθέσιμοι μόνο 5 εργαζόμενοι. Και μιλάμε για τις αλλαγές τροχιάς. Ταυτόχρονα για τις εργασίες των παραπάνω υπάρχει ανεπάρκεια μέχρι μηδενική διάθεση ανταλλακτικών. Ουσιαστικά τι γίνεται? Αφαιρούνται παλιά υλικά από παραπλουσμένους μηχανισμούς και τοποθετούνται από ανάγκη, με ό,τι σημαίνει αυτό για την αξιοπιστία τους. Στις ισόπεδες διαβάσεις είναι αδιευκρίνιστες, παρά τα ΦΕΚ που έχουν εκδοθεί, οι αρμοδιότητες του ΟΣΕ και των Δήμων για το ποιος επισκευάζει τι. Βασικό μέρος της ασφάλειας στην κυκλοφορία και τη διέλευση των πεζών αποτελεί το έψυχο δυναμικό της φύλαξης. Σήμερα δεν υπάρχει διαθέσιμο επαρκές προσωπικό από τον ΟΣΕ. Οι 160 προσλήψεις φυλάκων από τον ΑΣΕΠ δεν ανανεώθηκαν. Οι συμβάσεις τους και τώρα η φύλαξη γίνεται με επισφαλή τρόπο, με διάφορες εργολαβικές εταιρείες, security, χωρίς επαρκή εκπαίδευση και με ωράρια έως και 14 ώρες. Σοβαρό θέμα υπάρχει με την άσχημη κατάσταση με τη γραμμή 60 χιλιόμετρα από το σταθμό των Αχαρνών με την Ινώη. Στην έκθεση του κυρίου Κατσιουλή, και θα την παραδώσουμε όπως είπα, αναφέρεται σχετικά με αυτό το κομμάτι. Είναι το αρχαιότερο κομμάτι γραμμής στον κάθετο άξονα που δεν αναβαθμίστηκε πριν ηλεκτροδοτηθεί.
Τώρα η ανάταξή του απαιτεί το ξύλωμα όσων συστημάτων έχουν τοποθετηθεί και λειτουργούν. Έπρεπε να έχει τελειώσει το 2017 και το 2023 ακόμα δεν έχουν αρχίσει. Παρά το ότι οι μελέτες έχουν ολοκληρωθεί πριν το 2015, ακόμη δεν έχουν βγει τα τεύχη δημοπράτησης του έργου, αυτού του συγκεκριμένου έργου. Σοβαρά θέματα υπάρχουν σε όλο το μήκος της γραμμής, τόσο εντός όσο και εκτός, με χόρτα, άκοπα, κλαδιά και δέντρα, καθώς και καμένους κορμούς, όπως αυτού που προκάλεσαν το τελευταίο σχετικό ατύχημα με το που πήρε το ίδιο το τρένο, το έκοψε στη μέση. Επίσης, λόγω έλλειψης προσωπικού και αδυναμίας παρέμβασης στη συντήρηση της γραμμής, αχαρνών η ΝΟΗ, για τα τελευταία 4 χρόνια δεν έχει προκηρυχθεί καμιά διαγνωστική διαδικασία. Μετά το όποιο χρονοδιάγραμμα χρειαστεί προκειμένου να ολοκληρωθούν τα έργα που εκκρεμούν στο σύνολό τους, δεν έχει προβλεφθεί η αναγκαία φύλαξη, λειτουργία και συντήρηση με υλικά και ανθρώπινο δυναμικό. Ακόμη και τώρα, στο εφιστάμενο δίκτυο γραμμής, μεγάλα τμήματά του παραμένουν χωρίς περίθραξη, χωρίς καμιά φύλαξη και προστασία, με αποτέλεσμα ό,τι υπάρχει σήμερα και λειτουργεί να είναι βέβαιο αν την επόμενη μέρα θα είναι στη θέση τους. Υπάρχουν λοιπόν μια σειρά τέτοια ζητήματα, τα οποία είναι παράγοντες λοιπόν των ατυχημάτων και δυστυχημάτων, και είναι οι εγκληματικές οι ευθύνες. Ο κύριος παράγοντας είναι το κέρδος, αυτό που όλοι σας στηρίζετε, την επιχειρηματικότητα, την κερδοφορία, την ανταγωνιστικότητα. Αυτό λοιπόν είναι εγκληματικό σε βάρος των εργαζομένων και του επιβατικού κοινού στην προκειμένη περίπτωση των σιδηροδρόμων, αλλά αυτό ισχύει και για τα λεωφορεία, για τα ΚΤΕΛ, για τα αεροπλάνα, που τώρα τελευταία γίνονται πολλές καταγγελίες για την ασφάλεια και των πτήσεων. Και εδώ η ασφάλεια αυτή είναι βέβαια και σε μια σειρά άλλους τομείς της ζωής του ίδιου του λαού μας, όπως είναι οι πλημμύρες, οι σεισμοί, όπως είναι οι φωτιές, και εδώ δυστυχώς δεν δίνεται χρήμα, γιατί αυτά τα έργα δεν είναι επιλέξιμα, δεν φέρνουν κέρδος. Όμως αντίθετα, εδώ οι ιδιωτικοποιήσεις είναι νέο πεδίο κερδοφορίας για τους επενδυτές που θέλουν να επενδύσουν και να κερδίζουν από τα λιμνάζοντα κεφάλαια που έχουν σήμερα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι η ευθύνη είναι η πολιτική σας, η οποία θα πρέπει να ανατραπεί από τους ίδιους εργαζόμενους και το λαό, γιατί αυτοί είναι παράγοντας των εγκλημάτων που γίνονται συνολικά.